Να το γράφει φούρναρι. Γράφει. Κοιτάξτε κυρίες και κύριοι, ο αγριάνθρωπος το ψάρι μόλις βγήκε η φρύσα την τρώει. Πω, σιχαμένος. Εδώ κοιτάξτε, ο Μοψάρ τρώει. Ο Μοψάρ τρώει ο Ταλιμπάν. Δέστε τον, δέστε τον. Τώρα το πιάσαμε φρέσκο. Πω, αυτός δεν θα πεθάει. Ψάρια ομά τρώει. Πω. Μου λέει και οι γιατροί, ψάρε μου και μου νίκα στρωμένο. Νόστιμο. Ψάρε μου, μου νίκα στρωμένο, ορμάτε όλοι. Να με, πού είμαι ρε, με φαίνομαι εδώ. Να με εγώ, να και τα ψάρια. Να τα. Πω. Σπαρταράνε μέσα. Ρε φούρναρι. Να με εγώ. Νιαμ. Πολύ νόστιμα ψάρια. Σήμερα είναι Σεπτέμβριος. 4 του μηνός είναι ρε. Πώς του μηνός είναι ρε. Πώς είναι για. Ή 4 ή 5 ξέρω εγώ. Ή 4 ή 5 του 2010 και ώρα Κυριακή είναι. Κυριακή 9. Μόλις φάγαμε τις φρύσεις τις ομές. Πω. Να και ο Φούρναρης. Νάτος. Να και τα ψάρια. Τώρα ποιο πατάμε να το αποθηκεύσουμε.